Μυστηριώδες βουητό ταλαιπωρεί πολλούς κατοίκους στην περιοχή του Μονάχου, προκαλώντας τους αϊπνία και δυσφορία. Οι πληγέντες περιγράφουν τον ήχο ως ένα επίμονο βουητό υπεριστροφή, που γίνεται πιο έντονο στη νύχτα και κυρίως μέσα στα κτίρια. Η αιτία του βουητού παραμένει άγνωστη, παρά τις προσπάθειες των κατοίκων να την εντοπίσουν. Υπάρχουν διάφορες θεωρίες, όπως ο υπόϊχος από αντλίες θερμότητας, οι εκπομπές από πύργους κινητής τηλεφωνίας, συγκεκριμένα τα σήματα BCCH στα 8,33 Hz, οι δονήσεις στους σωλήνες των σπιτιών. Ένας κάτοικος που ταλαιπωρείται από το φαινόμενο εδώ και 25 χρόνια σκέφτεται ακόμη και τη μετανάστευση. Άλλοι αναφέρουν ότι η έλλειψη ύπνου έχει επηρεάσει αρνητικά την επαγγελματική του ζωή. Οι πάροχοι κινητής τηλεφωνίας καλούνται να πραγματοποιήσουν δοκιμές πεδίου διακόπτοντας προσωρινά τη λειτουργία των συστημάτων μετάδοσης για να διαπιστωθεί αν ευθύνονται. Το γραφείο της περιφέρειας του Μονάχου δηλώνει ότι έχει λάβει περιορισμένες καταγγελίες για όχληση από χαμηλές συχνότητες, αλλά είναι διατεθειμένο να πραγματοποιήσει μετρήσεις εάν υπάρχουν βάσιμες υποψίες για επιβλαβείς περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Ο υπόϊχος, ήχος κάτω των 20 Hz, μη ακουστός από τους περισσότερους, θεωρείται πιθανή αιτία, καθώς περίπου το 1% του πληθυσμού έχει αυξημένη ευαισθησία στην αντίληψή του και μπορεί να προκαλέσει συμπτώματα όπως κόπωση, ζάλη και διαταραχές ύπνου. Παρά τις εικασίες και τις έρευνες, το μυστήριο του νυχτερινού βουητού στο Μόναχο παραμένει άλυτο, επηρεάζοντας σοβαρά την ποιότητα ζωής των πληγέντων.